Με τη μορφή που έχει σήμερα αμφιβάλλω. Νομίζω ότι έχει μερικά στοιχεία, ναι, έχει μερικά στοιχεία τα οποία μπορεί να τα ξαναδούμε σε κάποιες μέρες ή εβδομάδες. Έχει και μερικά άλλα στοιχεία τα οποία θέλουν πολύ δουλειά ακόμα. Για παράδειγμα, το περίφημο ζήτημα της μη ένταξης στο ΝΑΤΟ νομίζω έχει κλείσει. Ναι. Είναι σαφές. Και είναι σαφές όχι μόνο πλευρά του Κιέβου και πλευρά του ΝΑΤΟ. Σας θυμίζω ότι δήλωσε ο Τζόνσον. Κατά συνέπεια, αυτό είναι, έχει γίνει μετά από τόσες απώλειες και τόση σύγκρουση και τόσο πόλεμο. Σχεδόν σαφές. Δυστυχώς όμως, όπως είπα, μετά από 24-25 μέρες πολεμικών επιχειρήσεων, και θα δούμε και άλλες δυστυχώς στο μέλλον. Τώρα υπάρχουν πολλά δύσκολα σημεία όμως πέραν αυτού. Ενώ η μη ένταξη στο ΝΑΤΟ φαίνεται να είναι λίγο πολύ δεδομένη, ενώ η κυβέρνηση του Ζελένσκι φαίνεται να είναι σχετικά ασφαλής, ενώ η διατήρηση ενός Ουκρανικού κράτους και μετά το τέλος του πολέμου επίσης φαίνεται να είναι απολύτως εξασφαλισμένη, ναι, υπάρχουν άλλα σημεία που δεν είναι καθόλου σαφή. Το μεγαλύτερο αγκάθι, ναι, το οποίο πραγματικά θέλει πολύ δουλειά ακόμα και ενδεχομένως δυστυχώς θα χρειαστεί και πολεμικές επιχειρήσεις τις επόμενες μέρες, είναι η σχέση μεταξύ των αμφισβητούμενων εδαφών, αφενός, αφετέρου των εδαφών που έχουν κληθεί ως αποτέλεσμα συγκρούσεων. Γιατί η διαφορά είναι κρίσιμη από την Ουκρανική πλευρά. Ναι. Προσέξτε, αυτή τη στιγμή έχετε εδαφικές επιτυχίες των Ρώσων με τα προβλήματα, με τις απώλειες, όλα αυτά που λέμε. Αλλά δείτε το χάρτη, οι εδαφικές επιτυχίες είναι σημαντικές. Έχουν κόψει τελείως την Ουκρανία την Αζωφική θάλασσα. Ακριβώς. Και σχεδόν θα την κόψουν και τον Εύξηνο Πόντο. Κατά συνέπεια, αυτά είναι τα εδάφη των συγκρούσεων, τα εδάφη του πολέμου που κερδίθηκαν. Άλλα είναι αυτά, και άλλα μικρότερα, εν πάση περιπτώσει, είναι τα λεγόμενα αμφισβητούμενα. Δηλαδή η Κρυμαία, την οποία εξακολουθεί να θεωρεί αμφισβητούμενη η Ουκρανία, και βεβαίως τον Ντόνμπας. Ναι. Η Ουκρανία είναι διατεθειμένη να συζητήσει για τα αμφισβητούμενα, αλλά όχι για τα εδάφη τα οποία έχασε στη διάρκεια του πολέμου μετά τις 24 Φεβρουαρίου. Αυτή όμως ακριβώς η προσέγγιση έχει μια δυσκολία και νομίζω είναι ένας από τους λόγους για τους οποίους η Ρωσία δυστυχώς θα εξακολουθήσει να προσπαθεί να πετύχει και άλλα κέρδη μέσω του πολέμου τις επόμενες μέρες, μάλιστα, ώστε μετά να μπορεί να κάνει κάποιες επιχειρήσεις, υποχωρήσεις, με συγχωρείτε, και να καταλήξει σε ένα σχήμα το οποίο να τη συμφέρει. Κύριε καθηγητά, λέτε ότι μπορεί να φτάσει και ο Οδυσσό, ας πούμε, κανονικά. Είναι πολύ πιθανό, όπως εξελίσσονται τα πράγματα. Το πρόβλημα τώρα εδώ είναι ότι το puzzle αυτό είναι σύνθετο, γιατί σκεφτείτε ότι όλα αυτά που συζητάμε έχουν επίσης δύο άλλες διαστάσεις. Η πρώτη διάσταση είναι ποιο είναι το χρονικό όριο των κυρώσεων. Με άλλα λόγια, εάν γίνει τι, οι κυρώσεις θα αρχίσουν να έρονται, να ανακαλούνται και να μειώνονται. Αυτό είναι ένα τεράστιο θέμα για τη διεθνή πολιτική οικονομία, ναι, όχι απλώς για τη Ρωσία. Και το δεύτερο βεβαίως είναι πώς θα εξελιχθεί η στάση της Κίνας τις επόμενες μέρες και εβδομάδες. Μέχρι στιγμής νομίζω ότι είναι ακριβές, εάν πούμε, συνοπτικά, ότι η Κίνα δεν θέλει να ταυτιστεί με τη Ρωσία, αλλά δεν θέλει και η Ρωσία να χάσει τον πόλεμο. Υπάρχει εκεί ένας κίνδυνος, εάν οι κυρώσεις εξακολουθήσουν για μεγάλο διάστημα, το οποίο σημαίνει ότι οι πολεμικές επιχειρήσεις δεν θα έχουν σταματήσει. Έτσι. Ναι. Αν συνεπώς αυτή η τραγωδία που ζούμε τώρα συνεχίσει για πολλές εβδομάδες, η Κίνα θα πιέζεται από τη Ρωσία να την βοηθήσει. Ναι. Άρα το ζήτημα είναι πάρα πολύ σημαντικό, πέρα από το γεγονός το αυτονόητο πως έχουμε μια χώρα η οποία στριμώχνεται πολύ, αναφέρομαι στη Ρωσία. Η οποία βεβαίως είναι και ο υπεύθυνος της όλης της υπόθεσης. Για να είμαστε σαφείς, αλλά νομίζω αυτό το έχουμε εμπεδώσει. Δεν χρειάζεται να το λέμε στην ουσία. Σωστό. Όμως όταν στριμώχνεις ένα καθεστώς με πολύ πολύ μεγάλο ποστάσιο και βαλιστικών αλλά και τακτικών πυρηνικών όπλων, εκεί υπάρχει ένας κίνδυνος. Και είναι προς όφελος των πάντων, ακόμα και των Ουκρανών, να αντιληφθούν ότι όλες οι πλευρές χρειάζονται μία διέξοδο μέσω διαπραγμάτευσης. Μήπως όλοι θα χάσουν από αυτό. Σκεφτείτε αν, Ουκρανία, αν η κυβέρνηση στο Κίεβο δεχτεί μία διαπραγμάτευση να λάβει υπόψη της όλα τα εδάφη τα οποία έχασαν. Ναι. Θα είναι μια κυβέρνηση που θα αναγκαστεί αργά ή γρήγορα να παραιτηθεί, νομίζω. Είναι πάρα πολύ δύσκολο για τον Ζελένσκι και την κυβέρνησή του να παραμείνει στο Κίεβο, αφήνοντας όλα αυτά τα εδάφη έτσι, με το πλήρες κλείσιμο της Αζωφικής και με τους Ρώσους έξω από την Οδυσσό. Θα πρόκειται για συντριβή.